Την 3η 22 Δεκεμβρίου διεξήχθη στον Μπένος Άιρες με συνέντευξη τύπου για να συζητηθεί μια απόφαση ορόσημο του Δικαστηρίου της Αργεντινής. Η απόφαση αυτή ζητά την έκδοση των δύο καταζητούμενων πρώην κορυφαίων αξιωματούχων του Κινεζικού Κομμουνιστικού Κόμματος, Τζιάν Τζεμίν και Λουο Γκάν. Η συμμετοχή τους στην έναρξη της βάρβαρης δεκαετούς δίωξης ενάντια στο Φαλουν Γκονγκ θα τους οδηγήσει να αντιμετωπίσουν κατηγορίες για εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας. Ο Οκτάβιο Αραός Δε Λα Μαδρίτ, δικαστής του Εθνικού Δικαστηρίου της Αργεντινής, ζήτησε επίσης από το τοπικό τμήμα της Ιντερπόλ να αναζητήσει και να συλλάβει τους δύο Κινέζους αξιωματούχους. Αυτή η απόφαση είναι πολύ σημαντική για τους Κινέζους ασκούμενους του Φαλουν Γκονγκ που ζουν στην Κίνα. Φυσικά, όσοι είναι στη φυλακή δεν θα μάθουν τα νέα πολύ σύντομα. Αλλά ξέρουμε ότι τελικά θα τα μάθουν και θα χαρούν πολύ. Όσο για τους ασκούμενους που δεν είναι στη φυλακή, θα ενθαρρυνθούν και αυτοί. Θα νιώσουν ότι η ελπίδα πλησιάζει και ότι αυτή η δίωξη θα σταματήσει. Ο Αλεχάντρο Κάουες, συνήγορος του μηνυτή, λέει ότι αυτή η υπόθεση δημιουργεί δικαστικό προηγούμενο και έτσι είναι πλέον πιο εύκολο και για άλλους καταπατητές ανθρωπίνων δικαιωμάτων να βρεθούν αντιμέτωποι με τη δικαιοσύνη. Η τεράστια αξία αυτής της απόφασης είναι ότι ο δικαστής άνοιξε το δρόμο στα διεθνή δικαστήρια να εκδικάσουν εγκλήματα που έχουν διαπραχθεί εκτός της τοπικής αρμοδιότητάς του, όπου τα θύματα δεν μπορούν να υπερασπιστούν τους εαυτούς τους. Το Ίδρυμα Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων έγραψε μια επιστολή στο δικαστή Ντε Λα Μαδρίτ, στην οποία ανέφερε ότι αυτή η υπόθεση θα προσδώσει κύρος στην Αργεντινή ως κορυφαίο συνήγορο των ανθρωπίνων δικαιωμάτων στο διεθνές δίκαιο. Στην ίδια επιστολή ανέφεραν επίσης ότι το Δικαστήριο της Αργεντινής δικάζει ορισμένες από τις πιο δεδομένες και συστηματικές καταπατήσεις ανθρωπίνων δικαιωμάτων που συμβαίνουν σήμερα στον κόσμο. Οι ασκούμενοι της πνευματικής εξάσκησης του Φαλουν Γκονγκ έχουν καταθέσει παρόμοιες μηνύσεις εναντίον Κινέζων αξιωματούχων και σε άλλες χώρες.